Λενιό, Μαριό, πού βρεθήκατε μωρέ, τι σας γυρεύει ο πατέρας σας. Εδώ με άντρα μου. Πού τις έτσιλες και τις φάζουν. Πώς να μη σκούσω. Η ώρα πέρασε, σε λίγο θα φτάσουν οι μουσαφίδες. Ετοίμαστο, σου είπα. Όλα είναι έτοιμο. Μην ανησυχείς. Γιατί η μαγειρική της κυρία Θανάση μας έχει να λέει ως ο Μοριάς. Μωρέ, δεν με νοιάζει για όλο τον Μοριά. Εμένα, το καπετάν Βαγγέλη με ενδιαφέρει να φέρει θα κοπιάσει το φρεσικό μου. Και τους άλλους πρωινούς του σχολείου μας βέβαια. Όχι, Χριστιανέ μου, μην ανησυχείς. Σε έχω απογοητεύσει εγώ ποτέ. Έφτασε όπως σου είπα τις κότες. Φυσικά και τις έφτιαξα. Δυο κότες είναι μόνο κι όλο, τις έσπαξε και τις μαγειρεύει όπως μου είπες. Να δούμε τώρα τι θα φάμε όλο τον χρόνο. Τολμάδες έκανες. Ναι, άντρα μου, και τολμάδες έφτιαξαν με πολύ περάκι. Και είναι ζητώπιτα. Να πάω να σκάσουν. Σε παρακαλώ, γυναίκα, μιλάμε σεβασμό για τους πρωινούς του σχολείου μας. Μα μέχρι Χριστιανέ μου, τι μου λέξεις να ανακατεύεσαι με τη μαγειρική μου. Ανακατεύτηκα εγώ από τις κουβέντες σας και τις μαζόξας που κάθεστε κάθε μέρα και μιλάτε για την επανάσταση. Σκασμός, μωρέ, και στα ακούμε κόριτσια. Σκασμός, μην αψιθυριστά. Ποιος είπε ότι μιλάμε για επανάσταση όταν μαζευόμαστε τα βράδια. Γιατί μιλάτε τότε. Να μην σε νοιάζει, λέει, γιατί μιλάμε, είναι μυστικό. Τι μυστικό, πατέρα, όλοι πια το ξέρουν. Σιγά σιγά το ονέξι σηκώνεται. Να τα μας, είδες μωρή, κακό χρονάκης. Τι γίνεται όταν μιλάς προς τα κορίτσια. Θα μιλάω στο Θεό, κατάλαβες. Αν εσύ γιοτείς, δεν τα κορίτσια μου σου μοιάσουν. Γιοτίσαι, ποιον είπε μωρή γιοτή. Εσένα είπα. Και δεν φοβάσαι. Σιγά μη σε φοβηθώ. Εγώ πρέπει με κόρη του Ανέστη του Μήτρακα. Που διαφαίνεται στα βουνά και τον έτρεπε όλη τουρκιά. Και όταν κατέβαινε με τα παλικάρια του στον κάμπο, έβγαιναν έξω οι κοριάτες στους δρόμους και του φώναζαν. Γεια σου, Ανέστη Μήτρακα. Λεβέντη μας, καμάρι του Μοριά. Να γιατί δεν σε φοβάμαι, φανάστη τύχτηνα. Γιατί δεν έπιαξες ούτε μια στάρα του πατέρα μου. Τι θες να κάνω, αγρότης γεννήθηκα, όλη μέρα στο αλέτη, σε μέρος με τα πόδια. Εγώ φταίω. Άντε τώρα πηγαίνω στην κουζίνα μου. Αγιώ, αν σε ξανακούσω να μιλάς έτσι σκόμο, της κόψω τη γλώσσα. Γιατί πατέρα κακό είναι. Τα μωρέ που μα τη μιλάει κιόλας. Δεν νιώ, πες καμιά κουβέντα στην αδελφή σου, μήπως και βάλει λίγο μυαλό. Γιατί, μήπως έχει άδικο. Και εσύ Λενιό, συμφόρα μου τι έχω πάθει κακομοίρης, θα μου το πεις και το σπίτι τι κατές σου. Έλα παιδί έχει πιο επίθεση. Ποιος σας έβαλε να έχεις ιδέες στο μυαλό. Ήταν ένας τραγουδιστής, Ρίγα στο όνομά του, και μίλησε για ελευθεριά. Το σκότωσε. Όμως τα τραγούδια του δεν πέθαναν ποτέ. Έχουν μείνει ακόμα ζωντανά. Ωραίος τραγουδιστής είναι σου παιδί. Εγώ πάντως, μέχρι τώρα, ήξερα ότι οι τραγουδιστάδες τραγουδούν στους γάμους και στις χαρές. Όχι πατέρα, δεν ήταν τέτοιος τραγουδιστής. Τραγουδιστής της Λευτεριάς ήταν. Τραγουδιστής της Ελευθεριάς, άλλο πάλι κι αυτό. Σε ένα τραγούδι του έλεγε πως είναι καλύτερα να ζήσεις μια ώρα σε ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκαρμένη φυλακή. Άντε, να δεν σε έλεγε αυτός με πούς τον είπε. Ρίγας, κήρυτε την ισότητα μεταξύ των ανθρώπων. Ισότητα, άλλο πάλι. Όλοι το ίδιο είμαστε, πατέρα. Έτσι έλεγε ο Ρίγας. Μια μέρα δεν είναι μακριά. Όλοι οι άνθρωποι του κόσμου θα ζήσουμε ελεύθεροι, σαν αδέρφια. Το πεις, θα γίνει και αυτός ίσως με εμάς. Όπως τότε, ίσως. Και σε ποια μεταχωράκια θα δουλεύουμε τότε. Στα δικά μας. Γι' αυτό πρέπει να ξεσηκωθούμε, πατέρα. Να διώξουμε τους Τούρκους. Όχι για να βάλουμε κάποιον άλλον μέσα στο κεφάλι μας, Ρωμιό αυτή τη φορά, μα για να είμαστε ελεύθεροι. Με τη δική μας φύση. Να μπορούμε να διαθέτουμε όπως θέλουμε εμείς τον καθένα. Όχι να κάνουμε ό,τι μας λέει ο Μπέι. Τι είναι αυτά που λες, Λενιό. Για ποια ελευθεριά μου μιλάς τόση ώρα. Έλα στην καλά σου, έτσι. Δούλοι θα είμαστε μια ζωή. Βάλε καλά στο κεφάλι σου. Αφέτη τα πούμε στο κεφάλι μας. Άρα, τώρα πιστεύω ότι μου αφήνεις. Πηγαίνετε στην κουζίνα και προσέξτε. Θα φάτε τη σμουρδιά. Στόμα έχετε και μιλιά δεν έχετε. Θα πούμε αντίληψη κουβέντες. Κατάλαβα, πατέρα. Μην είναι ήσυχος. Εντάξει, πατέρα, μην ανησυχείς. Για τη χαρά αυτό να στείλει. Καλώς ήρθατε. Καλή Θανάση. Δεν πιστεύω να σε ακούσω τις άλλες της συνάντησης. Όχι, κύριε Πανάγου μου, τρελός δεν είμαι. Αν έχω μαθαίνει πως η τύχη του είναι πια. Και ότι γίνεται στο χωριό μας η γρήγορα φτάνει στο μανάκι του Μπέι. Παρόλο που υπάρχει κίνδυνο, πριν σε σύγκρουση σημαίνει ότι έχει εξηλιάσει την Ελλάδα σχέση με αυτό να πέσει. Φοβάσαι δάσκαλε. Μέχρι να πάω να πάρει και στην κορτσά του μπαίνει, η φωτιά θα φυσάει στα βοздάκια της. Φωτιά, ποια φωτιά. Τι είναι αυτά που λες, κύριε Μιχάλη. Εσύ, ένας εμπόρος κοσμογυρισμένος. Είναι δυνατόν να λες τέτοιες φωτιές. Άφησα να είσαι μου. Όταν πολυσυχάζει το νερό που πιάζει. Έτσι και η ψυχή σου. Αυτή η πολύ ησυχία που είναι. Καλός και άγιος είσαι. Δεν λέω. Με το μυαλό σου. Πολύ στενό βρε παιδάκι. Δεν βλέπεις τι γίνεται γύρω σου. Γίνεται δηλαδή, κύριε Μιχάλη μου, και δεν το βλέπω. Ο κόσμος αλλάζει. Αυτό γίνεται.
όλο τον κόσμο. Όχι μόνο στο Μοντζά. Παντού. Φραντσέζοι, Εγγλέζοι, Αμερικάνοι. Όλοι βγαίνουν στους δρόμους και ζητάνε ελευθεριά. Καιρός δεν είναι έτσι συμπεριφή. Στις οντόλες ραγιά. Να κόψω κανένα σκλαβιά είναι αυτά. Δεν είναι περσεγέλαση, φίλοι μας. Έχουμε και τα κακά μας, δεν λέω. Πήραμε στραβότρο, σαν τα κυβέρνη το πλεούμενο. Μα δεν είμαστε και δίπλα πέταμα. Και να είμαστε όμως για πέταμα, πάλι δεν θα πούμε. Θέλουμε, δεν θέλουμε, θα ζήσουμε. Θα ζήσουμε και θα θηριέψουμε και θα δοξαστούμε, όπως και πρώτα. Παρά από τον Θεό που δεν μας έκανε τσάλι για τα χρονιά μας. Να μπορούμε να μας τάξουμε 100, 200, 300 χρόνια. Όσο να ελευθερώσουμε την πατρίδα. Αν προσευχόμαστε στον Θεό, ίσως. Άκου και τα Θανάση, είναι λαοί και άνθρωποι που φωνάζουν στον Θεό. Με την προσευχή και με τα κλάματα. Ή με βλασφημίες. Η ρουμία όμως με το τουφέσι. Αυτή τη φορά θα μας ακούσει. Να σε κρατήσει. Σιωπή, δάσκαλε. Πήρες φορά και δεν ξέρεις τι λες. Μη βάζεις τους ώμους στο Θεό χωρίς λόγο. Έτσι θα λέγει ο Παπανώνης. Άμα βρισκόταν εδώ μαζί μου. Αλήθεια, και τι θα πω ο Μαμανώνης. Δεν το βάζω πια το πόδι. Πέρασε το 84 χρόνια. Μου έρθει όμως να σας φέρω τον χώρο του Χριστού. Λοιπόν, τα απόψη που πάρουμε απόψε να ρωτήσουμε στον Χριστό να μας βρει τη δύναμη. Ως πότε, Κύριε, πόσες γενιές και γενιές, πόσες χιλιάδες δρομιοί έχουν σηκώσει και μέτρα και στον ονομονάζοντας. Ψυχηπέτες και ξύλα δεν είμαστε. Ψυχή έχουμε, ψυχή μας έδωκες, άνθρωποι είμαστε, δεν αντέχουμε άλλο. Τι είναι αυτά που λες, δάσκαλε, η πέτρα, το σίδερο, το κατσάλι δεν αντέχουν. Ο άνθρωπος αντέχει. Βάλ' το καλά στο μυαλό σου. Άμα θέλετε τη γνώμη μου, δεν ήρθε ακόμα η ώρα για την επανάσταση. Και γιατί το λες αυτό, Πανάγο, πώς ξέρεις ότι δεν ήρθε η ώρα του συσυχού. Μα τι είμαστε μπροστά στους Τούρκους. Μια φούχτα άνθρωποι, δίχως ευτυχώ, δίχως ουκάνης και δίχως όπλα. Σε αυτό έχει δίκιο ο Πανάγος. Άμα καταφέραμε να πάρουμε το Μοριά πρωτού το καταλάβουν τους τότε, ναι. Μα χρειάζεται χρόνο. Νομίζεις ότι βιαζόμαστε. Ναι, τώρα βιαζόμαστε. Πότε θα πάρουμε κι άλλο το γνώμη. Πόσες φορές δεν κινήσαμε, μα δεν είχαμε το κουράγιο να πάμε παραπέρα. Να πετάξουμε τους Τούρκους, όξω από το Βορρά, στο ανάθεμα και να τα χάλια τους. 50.000 στο λαιμό μας. Τι θέλετε, να μας το κυλήσουμε πάλι το Μοριά. Και δώσουμε την πατρίδα, αυτό θέλουμε. Για να τα λες αυτά και δάσκαλε, σημαίνει πως έφερες καραβιές στα κοπέλια και τα παρτόπολα και τα αλόγατα και τα λεύκια. Σημαίνει πως έφερες και κάπως κανόνια να πατήσουμε τα κάστρα. Σημαίνει πως συνεννοήθηκες με τον Μόσχοβο και το κοιτούμε όλο του Σουλτάνου. Σίγουρα πράγμα. Πες μας το δάσκαλε, πες μας τώρα, αλλάζει η καρδιά μου. Όχι, όχι, δεν έχουμε κάνει. Βλέπεις λοιπόν πως δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Έτσι που τα αδέρφια Πανάγου, σαν να έχεις δίκιο. Μάλλον πιάστηκε από τον λόγο. Μα βλέπεις να έχεις τεράστια την πατρίδα. Όλοι αγαπάμε την πατρίδα μας και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε υπομονή. Δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Και πότε σάθηκε η Πανάγος με το συμπάθειο αυτή η ώρα. Πώς τολμάς και πετάγεσαι, Λενιό. Φύγε γρήγορα να μην σου κάνει κουβέντα. Ας το κορίτσι και Θανάση να πει τη γνώμη του, μήπως σε στραβώσει μια στάλα. Μα κορίτσι πράγμα, δυνατό. Σιωπή και Πανάγος, είναι τόσο δύσκολη ώρα, όλοι πελάνε τη γνώμη τους. Λενιό, τι έχει σκοπό να πεις, είμαστε πρόθυμοι να ακούσουμε. Να, μια σκέψη τριγυρνάει, μέρα νύχτα στο μυαλό σου. Ως πότε θα ζούμε σκλάβοι και θα είμαστε ελεύθεροι με τα ψίχουλα που μας πετάει ο Πέις. Πες μου, κύριε Πανάγο, ως πότε θα δεχόμαστε να χύλουμε το κεφάλι στην κουτιά. Πώς τον έχετε εσείς, οι άρχοντες του τόπου. Μου λες, σε παρακαλώ, κύριε Μιχάλη, τι θα πεις αύριο στα παιδιά σου όταν σε ρωτήσουν γιατί δεν βάλεσαι για την ελευθερία της πατρίδας. Και εσύ, κύριε δάσκαλε, τι θα πεις αύριο στους μαθητές σου. Λενιό, ζουγράφηκες. Συγχωρέστε με, αρχοντές μου. Το κορίτσι μου δεν ξέρει τι λέει. Και δεν σέβεται τους χειροτότερους, τις λείπει φρονιμάδα. Πότε η φρονιμάδα ξεσήκωσε τους ανθρώπους να παρατήσουν τα σπίτια τους, το χωζόρι τους, να έρθουν στα βουνά, να ζητούν ελευθεριά. Παλικαριά του Πανάγο θα πει να κοινάς και να μείνεις εσύ. Αν περιμένουμε να ράξουν οι καραβλές του Θεού και να κατέβει όσοι κερδούνται από το βορρά το πατήρι μας, ποτέ δεν θα ελευθερωθούμε. Και μήτε θα είμαστε ο Θεός να με συγχωρέσει, άξιοι να ελευθερωθούμε. Ξυπνήστε, λεραγιάδες, ξυπνήστε και πολεμήστε. Δεν είμαστε αρνιά. Το αίμα των σκοτωμένων βοάει. Σηκωθείτε πάνω, αδέρφια. Ελευθεριά ή θάνατος. Έλληνες, πάτε τα όπλα, μην γιοτεύετε. Σωστά μην μιμηθήκατε έρους και ξανάσους. Νομίζω πως ο Θεός δεν σου έδωσε γιο, μα και οι δυο σου κάνουν για 10 τους. Μας έπαθαν όλοι στα γελιά. Τι νομίζεις και εσύ το πετά μαγκέρι. Μια ζωή έχεις πάρει τη θάλασσα με το κουτάλι. Έχει βάλει σε γνώση. Τι νομίζεις για όλα αυτά. Αδέρφια, δημογέροντο, καλά το καθέχετε. Δεν μπορώ εγώ να κλώθω τα λόγια, θα μιλήσω όμως το λοιπόν. Σε κουράτα και ξερά και να με συμπαθάτε. Έχει δίκιο, Λενιό. 1000 φορές δίκιο. Δεν είναι ελευθεριά που δεν σε πήρα να σε πάω, είναι κάστρο και το πες το σπαθί σου. Όποιος λέξει από ξένα χέρι του ελευθεριά είναι σκλάβος. Φωτιά το λοιπόν, στα χωριά, τσεκούρι στα μέτρα. Και πάνε να σηκωθούμε. Να ξαναρχίσει το πάλεμα και το θρήνο το Ρωμαϊκό. 100, 200, 300 χρόνια δεν κατέχω. Μια μέρα άλλος δρόμος δεν υπάρχει.
μια μέρα θα δούμε Λευτεριά. Μπράβο, καπετάν Βαγγέλη. Πιάσει το στόμα σου. Λευτεριά ή θάνατος. Λευτεριά ή θάνατος. Άρχοντες μου, ήρθε χαβέρι πως ο Καλοκατέολης μάζεψε 5.000 παλικάρια στην Καρύτανα. Ο Πετρόβης είναι μαζί του. Θα λιοντούσει επαθητική στις πλαγιές των Μωρέγγι των Πινών. Αγώνας άρχισε. Έφτασε η ώρα για το συσχετισμό του γέννου. Και μην ξεχνάτε, είμαστε Έλληνες, όχι Ιρανιάδες. Εμπρός λοιπόν, όλοι να αγωνιστούμε για τη Λευτεριά. Μπράβο Πανάδε, τώρα συλλογάζει καλά. Και συλλογάτε καλά, όποιος συλλογάτε ελεύθερα. Δεν θα περιμένετε να φιλήσουμε όλη την εικόνα του Χριστού. Να μας δώσει τη δίκη. Τώρα που πήραμε τη γενναία απόφαση, μας περιμένουν δύσκολες ώρες. Και να θυμάστε, κάθε Έλληνας, έστω και μια φορά στη ζωή θα είναι, για πέντε μια γενναία απόφαση, προδίδει τη ράση. Δύο πράγματα έχει ο Ρωμιός, και αυτά είναι ανάγκη να το βιώσει. Το Θεό και το τουφέκι. Μωρέ, εμείς Ρωμιοί είμαστε αθάνατοι ράτσα. Μας ξεριζώνουν, μας καίνουν, μας φάσουν, μα δεν το βάζουμε κάτω. Πιάνουμε τα όπλα, τα κονίσματα και το Ευαγγέλιο και δώσ' του πάλι από την αρχή. Χαίρι με άνθρωπος είναι όταν μου δείχνει ένα καλό. Μα πιο πολύ χαίρι μόνο ο πλακός του δύσκολη ώρα. Γιατί τώρα, νεοτόρα θα δείξει μητρό, αν είσαι άντρας θα κοινός. Εμπρός αδέρφια, να ξεσηκωθούμε. Από τη Μακεδονία ως την Κρήτη, από την Ήπειρο ως τα Μοριά. Γιατί